Βρισκόμαστε στις αθλητικές εγκαταστάσεις του Απόλλωνα. Μαζί μας έχουμε τον Φώτη Παπουλή, ο οποίος είναι ο πρώτος που θα συμμετέχει στο Football Loop Dizzy Challenge, το οποίο τελείται από την αιγίδα της Παγκύπριας Οργάνωσης Αποκατάστασης Αναπήρων. Γεια σου Φώτη μου, καταρχήν ευχαριστούμε εσένα και τον Απόλλωνα που δεχτήκατε με τα χαρά στην πρόσκληση για να συμμετέχετε στο challenge αυτό. Θέλεις να μας πεις δύο λόγια? Σίγουρα, μόλις ενημερώθηκα ότι γίνεται μια κινητοποίηση από όλους μας για να μπορέσουμε να βγάλουμε όλο αυτό που γίνεται και από την οργάνωση τη δικιά σας και γενικά από όλη την κυπριακή κοινωνία. Πρώτα απ' όλα πρέπει να πιστοποιηθούμε και σαν άνθρωπος του αθλητισμού αυτό που συμβαίνει σε όλα τα γήπεδα της Κυπριακής Ομοσπονδίας. Πρέπει πρώτα απ' όλα να υπάρχει καλύτερη οργάνωση, γιατί νομίζω τα τελευταία χρόνια δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα για τους ανθρώπους που έρχονται να παρακολουθήσουν τα παιχνίδια με τα ειδικά αμαξίδια. Νομίζω ότι σε αυτό πρέπει σιγά σιγά να γίνει μια καλύτερη προσπάθεια για να μπορεί ο κόσμος να έχει καλύτερη πρόσβαση να παρακολουθήσει τα παιχνίδια. Και δεύτερον, πρέπει να ευαισθητοποιηθούμε όλοι πιο ενεργά στην προσωπική μας, στη ιδιωτική μας ζωή, με το να μην παρκάρουμε σε χώρους που είναι ειδική στάθμευση για τους ανάπηρους και γενικά να μην παρκάρουμε το αυτοκίνητό μας εκεί που δεν πρέπει, και έτσι θα έχουμε βάλει ένα λιθαράκι στο να γίνουμε πιο συγκεκριμένοι σαν άνθρωποι και καλύτεροι προς την κοινωνία. Ευχαριστούμε. Αυτός είναι και ο σκοπός του Football Loop Dizzy Challenge. Λοιπόν, τη διαδικασία τη γνωρίζεις. Πάμε να ξεκινήσουμε. Μπράβο, τα κατάφερες. Πώς σου φάνηκε? Σου πω την αλήθεια, ήταν πολύ πιο δύσκολο από ό,τι περίμενα. Το είχα στο μυαλό μου πιο εύκολα, αλλά νομίζω μετά από 10 άρχισαν και γυρνάγαν όλα. Ήταν πολύ πιο δύσκολο. Στο τέλος τα καταφέραμε, ήταν για καλό σκοπό. Να υιοθετήσεις αυτή την τεχνική και για τα. Θα το εφαρμόσω λίγο, γιατί όταν ζαλίσεις νομίζω λίγο καλύτερα το τέρμα. Τέλεια, ευχαριστούμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ.